σκόνη νεφαλό στα ύψη σηκωμένο κι ο καβαλάρης με πολλούς μαύρος ιτροφιασμένος. Μαύρο φαρί, μαύρα άρματα, μαύρο και το κοντάρι μαυρίτανε κι φορέσα του νου του καβαλάρι. Αντριωμένος, δυνατός και σταρματά τεχνίτης έγινε κι αναθράθηκε εις το νησί της Κρήτης στη χώρα στην εξακουστή στην όμορφη γορτινή όριζε κι αποφέντευε αυτός την ώρα εκείνη. Έλεγα του να παντρευτεί δεν ήθελε ποτέ του, μα τη ζωή θα μοναξάς αγάπα κύρεσέ του. Περνώντας μια ανταχτερινή θωρή, μια μπλουμισμένη, μια αναγκελό ζωγραφιστή ροδό περιηγημένη, τα χείλη τσι σαν ευέρτσι, τα μάτια τσι ζαφύρι, το πρόσωπο τσι δίδε λάμψη στο παραθύρι. Έτσι έτσι κόπους του ίσμιξε με τα κίνη στον κόσμο τέτοια πέθυμια και στήξη δεν γίνει. Μα πια συχνά παραποθές στην είδα κατοικούσαν κοινό το τόπο ερεύοντα κι εκείνο αγαπούσα έτσι σαν κάμπι και βουνά και δάση και λακάδια με τόχια με πολλούς βοσκούς κι αρρύθμιτα κουράδια. Σαν εκεί κατοικημένοι μια βοσκοπούλα βρίσκουν τον όμορφο καμωμένο. Ο κύρις την έπεπε και βλέπε το κουράγιο σιγά σιγά πατήχασε μ' αυτό το βράδυ. Αυτός με το δοξάρι του έγινε κυνήγι κι ό,τι γελάχι να τα δει δεν τα αφήνε να φύγει. Αχρή μια λάπια και λαμπούς πήγαινε στο σπίτι ίσα μου δοξάρα τώρα δεν έκαμε νικρίτη. Μα να θέμα την τυζιλιά με τα καλά που κάνει, πόσους καημούς και λογισμού στο νου τ' ανθρώπου βάζει. Λόγια σε νιλιγερή πως αγαπά άγιοι κόροι το τέριτσι γιατί συχνά τη βοσκοπούλα εθώρη και βάρθηκε με πονηριά να δει και να γνωρίσει αν είναι εκείνο
Πάρθινο είναι το λυσμό νησί και μια αναπογευματινή είσαι ένα γκουτσονάριερι επήγε κι τα ντροϊνό ύπνο γλυκίνα πάλι. Ξύπνησε με φόβο να σηκώθει. Το τέρι τα αναζήτησε, στάρματα παραδόθη. Και το δοξάρι του ζημιό έπιασε στη χέρα. Όφου ήταν του μελετέ εκείνη την ημέρα. Και προς τα δάση πόρπατη το πόνι και ξανοίγει ο για να βρει αγρίο τίβατσι να κάνει το κυνήγι σε κοινά. Ήτανε τόσο γρήγορος να σύρει το βελτόνι και να το πέψει στο κλαδί που τέτοια καλυχώνει. Και γλάκιξε με τη χαρά και μπαίνει με στα δάση για το κυνήγι που καμέ να σώσει να το πιάσει.